Μαλάκα έρχεται έτσι ρε με πάθει. Σιρώνα και να μην σε ξυπνάει μαλάκα. Τι να μην κάνει. Δεν μου σκόρια άλλο. Ξέρεις να οδηγάει μαλάκα εντάξει. Όχι σκόρια. Κόψανε λάσπη όλοι. Μ' άρεσε που ήρθαν αυτοί μαζί του και έκλεισαν για τις ένδυσεις εδώ μπροστά. Να μην μπει κανένας μέσα. Σοβαρά. Το δες. Ναι ρε, δεν είδες, ήταν ένας εδώ παρκαρισμένος, ένας εκεί. Σου λέγει να έρθουν μπάτσι, θα φύγει αυτός. Όχι δεν το κάνουν. Κατάλαβες. Και να έρθουν μπάτσι. Και να έρθουν μπάτσι δεν μπορούν να μπουν από εδώ. Δηλαδή θα κάνουν οι μπάτσι να μπουν από εδώ, θα είναι κλειστά και να στο φύγει από εκεί. Εντάξει, λες δεν ξεχωρίζουμε το μάξι.